Πάμε να ρίξουμε αυτό εδώ πέρα. Το οποίο είναι ένα Wi-Fi repeater, ένα range extender, το οποίο είναι dual band. Δηλαδή, αγοράστηκε από το e-shop, έχει 3 χρόνια εγγύηση, μου κόστησε 23 ευρώ, η κανονική του τιμή είναι λίγο ακριβότερη. Ναι, περίμενε εσύ. Αυτό, σιγά, θα τα δεις όλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έλα λίγο πιο εδώ. Το βάζεις στην πρίζα. Έχει 2 κεραιούλες. Εδώ τερματίζουνε. Κοίταξε το. TP-Link. Μοντέλο RE 305 και είναι dual band. Dual band σημαίνει ότι κάνει και για το 2,4 GHz Wi-Fi και για το 5 GHz. Από κάτω έχει μια Ethernet θύρα, έτσι ώστε άμα έχεις μια συσκευή που δεν έχει Wi-Fi και χρειάζεται να αποκτήσει Wi-Fi, μέσω αυτής της θύρας αποκτά και Wi-Fi. Και είναι πάρα πολύ ωραίο εμφανισιακά. 23 ευρουδάκια, το βάζουμε στην πρίζα. Κανονικά αυτό εδώ πέρα έχει ένα WPS κουμπί. Πατάς στο router σου το WPS, πατάς εδώ το WPS και υποτίθεται συνδέονται. Εγώ θέλω να το κάνω λίγο πιο σύνθετα, να δω όλες τις επιλογές που δίνει. Οπότε είτε αυτό το βάζεις και σου επεκτείνει το Wi-Fi και γίνεται ένας Wi-Fi repeater, είτε σου δίνει Ethernet, έχεις μια παλιά τηλεόραση που θέλεις να αποκτήσει Wi-Fi και έχει Ethernet, τη συνδέεις εδώ πάνω. Το βάζω στην πρίζα, το ξαναδείχνω, να μην μου λέτε ότι δεν τα δείχνω. Απλό ωραίο. Να μου άφηνες και λίγο χώρο. Πάνω έχει λαμπάκια Power, Signal, 2,4 GHz, 5 GHz. Τώρα εγώ, για να βλέπω λίγο τα λαμπάκια του, θα φέρω αυτό το άσχημο καλώδιο, το πολύ μπρίζο είναι υπέροχο. Να, η γάτα μέσα στη μέση. Για να βλέπω λίγο τα λαμπάκια του. Κοίταξε το. Cube, 5 ευρουδάκια. Άντε, αποφάσισα να κουνηθεί απίστευτο. Κοίταξε το. 2 USB, 4 πρίζες και το βάζουμε εδώ πάνω. Γιατί θέλω να βλέπω τα λαμπάκια του και θέλω και εσύ να τα βλέπεις, έτσι. Ανάβει μόνο το power. Πατάω το WPS εδώ, πατάω το WPS στο router και υποτίθεται συνδέονται. Παρόλα αυτά εγώ θα το κάνω με εφαρμογή. Πάω στο Play Store, γράφω TP-Link, TP-Link Tether, την εγκαθιστώ και την ανοίγω. Πρέπει να δημιουργήσουμε TP-Link ID. Συμφωνώ. Έχω διαβάσει τους όρους. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα TP-Link. Το email μου. Δίνω και ένα κωδικό.
Έχω διαβάσει τους όρους, δεν θέλω ενημερωτικά δελτία. Κάνω μια εγγραφή. Μας στέλνει στο email μας. Πιτζάμα φοράω. Όποιος έχει την παραμικρή αμφιβολία. Κάνουμε μια εγγραφή. Ενεργοποιημένο και είσοδος. Ψάχνει να βρει τις συσκευές. Δεν βρέθηκε συσκευή. Θέλουμε να προσθέσουμε μια συσκευή. Βεβαιωθείτε ότι είσαι συνδεμένη στο δίκτυο. Προσθήκη. Είναι ένα range extender. Συνδέστε την προέκταση στην πρίζα δίπλα στο router, σας παρακαλώ. Το LED τροφοδοσίας είναι σταθερά αναμένο. Αυτή τη στιγμή από τα 4 λεπτά και είναι μόνο το ένα αναμένο. Τοποθεσία. Παράληψη. Ζητάει για τοποθεσία. Άντε, πάρτο. Και ψάχνει το extender. Βρήκε TP Link extender. Σύνδεση. Το βρήκε. Οπότε αυτό εδώ πέρα θα πάει μέσα, θα επεκτείνει το Wi-Fi μου. Κοιτάξτε, όταν το Wi-Fi μου το 2,4 είναι χάλια. Το 5 GHz είναι μια χαρά. Νέο κωδικό. Γιατί νέο κωδικό? Άλλο ένα νέο κωδικό. Έλα καλό μου. Επιλέξε το 2,4 GHz δίκτυο που θέλεις να επεκταθεί. Να βάλω και το 2,4 και το 5. Βρίσκω το 2,4 μου. Θέλει τον κωδικό του 2,4 μου. Να σιγουρευτώ για να μην κάνω καμία πατάτα. Κάτσε καλά. Βλέπω τους κωδικούς του 2,4. Το βάζω. Επόμενο. Το 5 GHz. Πάμε να βρούμε το 5 GHz. Τι κάνει γάτα? Βρίσκω τον κωδικό και τον βάζω. Κάτσε καλά. Λύσαξε. Επόμενο. Συμφωνώ με τους κωδικούς. Μου κάνει μια ανακεφαλαίωση για τους κωδικούς. Μπορείτε να αλλάξετε τα ονόματα. Μου φτιάχνει ένα καινούργιο SSID, πως λέγεται. Μπράβο. Το οποίο έχει το παλιό το όνομα κάθετος παύλα EXT. Το παλιό παύλα. Το παλιό όνομα κάθετος κάτω παύλα μάλλον EXT. Εφαρμογή. Αποθηκεύει τις ρυθμίσεις. Οπότε αυτό εδώ πέρα τώρα έχει συνδεθεί στο ρουτεράκι. Έχει ένα ποσοστό ως 100%. Λογικά θα ανάβουν τα λαμπάκια μετά και το
2,4 και το 5. Έχει και οδηγίες. Οπότε εγώ το πήρα 23 ευρουδάκια. Μπορείς να πάρεις ένα wifi stickάκι και να το βάλεις σε έναν υπολογιστή. Αλλά αν έχεις μια παλιά τηλεόραση, ας πούμε, που θες να αποκτήσει wifi, δεν μπορείς να τις βάλεις έτσι απλά ένα stickάκι, ούτε είναι συμβατά με τα wifi stickάκια για τα PC. Πρέπει να είναι ειδικό για την τηλεόραση. Οπότε ακόμα αποθηκεύει ρυθμίσεις. Εγώ λοιπόν θέλω αυτό εδώ πέρα να το βάλω μέσα. Ένα wifi stickάκι που είχα το πήγα στη μητέρα μου για να βοηθήσω εκεί πέρα λίγο την κατάσταση. Η τοποθεσία φαίνεται καλή. Ανάβουν όλα τα λαμπάκια όπως πρέπουν, όλα. Συγχαρητήρια. Συνδεθείτε. Έχει ήδη συνδεθεί στο το κινητό μου είναι στο 5 GHz. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να συνδεθεί στο extender. Αυτό κυρίως το θέλω για άλλη δουλίτσα. Τέλος. Κάτσε καλά. Α, σου λέει ότι το κινητάκι σου θέλει να συνδεθεί στο extender. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω. Δεν με ενδιαφέρει. Οπότε έχει βάλει στη λίστα το RY305 και το μόνο που απομένει είναι να το πάω τώρα μέσα, να του βάλω ένα Ethernet καλώδιο και να δω κατά πόσο το Ethernet θα παίξει μέσα, που δεν υπάρχει Ethernet, και με τι ταχύτητα θα παίξει. Άμα δούλεψε έτσι ωραία και καλά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό τώρα λοιπόν έχει όλα τα λαμπάκια όπως πρέπει. Κάνω μια παύση, πάω μέσα, του βάζω το Ethernet καλωδιάκι, το βάζω στη συσκευή που θέλω και σιγουρεύομαι ότι έχω ίντερνετ μέσω αναμετάδοσης. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχει μπει το extender, μπαίνει ένα Ethernet καλώδιο, το οποίο καταλήγει σε μία τηλεόραση που κανονικά δεν είχε Wi-Fi, οπότε έχει αποκτήσει κανονικότατα ίντερνετ. Και το καλό από ό,τι είδα είναι ότι το Wi-Fi συνεχίζει και λειτουργεί, δηλαδή και Ethernet για μια συσκευή που δεν παίζει αλλιώς και Wi-Fi. Θα του κάνω τα τεστάκια να δω τα ταχύτητά του. Πάντως είχε συνδεθεί κατευθείαν. Ποιος μιλάει? Όπως βλέπεις, είναι το Wi-Fi έχει πάει εδώ πίσω το καημενάκι, αλλά όπως βλέπεις είναι overkill. Πιάνει το full της σύνδεσης. Απλά έχω ένα PC παλιό το οποίο είχε ένα Wi-Fi στικάκι. Το Wi-Fi στικάκι το ξεφορτώθηκα και πήρα κάτι που να έχει και Ethernet θύρα. Ένα repeater. Συνδέθηκε αυτό κατευθείαν με την εφαρμογή στο Android και δίνει Wi-Fi και Ethernet στις συσκευές που δεν έχουν. Μια χαρά εγώ το βλέπω.